Είπες μόλι που τι κάνεις, έλα εδώ μόλι. Ό,τι σου λέω εγώ θα κάνεις, κατάλαβες. Εσένα και τη μάνα σου, ηλία. Μπορεί να νιώθεις παγιδευμένη, σαν να ζεις μέσα σε ένα όρατο τοίχο που γίνεται όλο και πιο στενός. Σκέφτεσαι ότι αν μιλήσεις, κανείς δεν θα σε πιστέψει. Ή χειρότερα, ότι θα κατηγορηθείς εσύ. Η σιωπή μπορεί να σου μοιάζει σαν τη μόνη επιλογή, αλλά δεν είναι. Η βία δεν είναι μόνο τα σημάδια στο σώμα. Είναι και αυτά που αφήνεις στην ψυχή σου. Φοβάσαι να φύγεις. Φοβάσαι να ζητήσεις βοήθεια. Γιατί η ενοχή σε βαραίνει. Σαν να φταίς εσύ. Αλλά να θυμάσαι, ποτέ δεν φταίς εσύ. Αν γνωρίζεις κάποιον που βιώνει κακοποίηση, μη γυρίζεις την πλάτη. Μη περιμένεις να ζητήσει βοήθεια. Πάρε εσύ την πρωτοβουλία. Ένα μήνυμα, μία ερώτηση, μία αγκαλιά μπορεί να κάνει τη διαφορά. Και αν είσαι εσύ αυτή που βιώνει τη βία, θυμήσου. Δεν είσαι μόνη. Υπάρχουν άνθρωποι που νοιάζονται και θα σταθούν δίπλα σου. Η βία κατά των γυναικών είναι ένα θέμα που μας αφορά όλους. Δεν έχει καμία δικαιολογία. Ας μην μένουμε αμέτωχοι. Μίλα.